τώρα που είναι άνοιξη πρέπει να έχετε όποτε πάτε βόλτα και μία κρέμα τύπου φενιστήλ. Αν σας τσιμπήσει κάτι, κάποια μέλισσα, οτιδήποτε. Και η σκιά μου. Άλλα δέντρα είναι ανθισμένα και άλλα ακόμη το προσπαθούν σιγά σιγά να βγάλουν φυλλαράκια. Τυχεροί όσοι έχουν εξοχικά στη θάλασσα ή όσοι ζουν σε νησιά ή σε παραθαλάσσια μέρη. Σήμερα είναι πραγματικά τέλεια ακόμη και για μπάνιο. Μαζί μου έχω και ένα body mist για να φρεσκάρω το άρωμά μου. Είναι καλοκαιρινό, το πήρα από το σούπερ μάρκετ, πολύ οικονομικό. Γενικά, να ξέρετε, από εδώ και πέρα, άνοιξε καλοκαίρι, μου αρέσουν πάρα πολύ τα body mist. Ειδικά αν πάω για γυμναστική, είναι απαραίτητα. Είσαι το φαντασματάκι που στοιχιώνει την καρδιά μου. Τραγουδώ το τραγούδι μου, τον Κώστη. Ξέχασα να σας πω τι τσάι έπινα τώρα για τον πονόλαιο μου. Λοιπόν, χαμομήλι, μπόλικο μέλι, λεμόνι, λίγο θυμάρι και λίγο ξερό φασκόμηλο. Πάω λίγο και προς την κοιλάδα για περπάτημα, έστω στην αρχή της κοιλάδας. Όποτε έχει καλό καιρό και πάω για περπάτημα ή γυμναστική, πλέον θα φοράω κοντό σορτσάκι και crop top μπλουζίτσα, ώστε να παίρνω και λίγο χρώμα, αλλά και επειδή ο ήλιος είναι υγεία. Φυσικά πάντα θα φοράω στο σώμα κάποια αντιλιακή κρέμα. Όπως βλέπετε, πλησιάζω στην αρχή της κοιλάδας. Επιτέλους, η αρχή της κοιλάδας την πεθύμησα. Επιτέλους. Πλέον όποτε έχει καλό καιρό, αν αρχίσει πραγματικά ο καλός καιρός και ζέστη, και τα βράδια βόλτα. Γενικά σε όλη την πόλη για περπάτημα, πάνω κάτω, παντού. Σαν το περπάτημα τον ήλιο δεν έχει και την επαφή με τη φύση. Όποιον τον ενδιαφέρει φυσική ζωή, απλή ζωή ή μακροζωία, δεν έχει και άλλες επιλογές. Καλή διατροφή, το περπάτημα. Όσο μπορεί όχι άγχος, μακριά από τσιγάρο. Αυτά μερικά είναι. Πάντως έχει αρκετό κόσμο που είναι για περπάτημα. Εγώ συνδυάζω φυσικά και την ηλιοθεραπεία μαζί, γιατί ο ήλιος είναι πηγή ζωής. Γι' αυτό κιόλας είμαι από τις πρώτες σχεδόν που φοράει σορτσάκια και κοντομάνικα. Γενικά πρέπει να εκμεταλλευόμαστε την κάθε μέρα που έχει καλό καιρό, γιατί μπορεί ξαφνικά να ξαναχαλάσει ο καιρός, έτσι οπότε εδώ καλή μέρα την εκμεταλλεύομαι. Δέστε όμορφα λουλουδάκια. Δεν ξέρω, αυτά είναι μαργαριτούλες, χαμομηλάκια, τι είναι. Εννοείται ότι μου αρέσει η άνοιξη, το καλοκαίρι, άντε και το φθινόπωρο. Γι' αυτό εξάλλου έβαλα και άνοιξη το όνομα στο YouTube και γενικά και στο Facebook. Σαν οικογένεια δεν έχουμε χωριό και εμένα μου αρέσει πολύ η φύση. Φοβάμαι βέβαια τα ζουζούνια και αυτά, είμαι λίγο μηγιάνγκη, ευαίσθητη, αλλά μου αρέσει πολύ η φύση, ο καθαρός αέρας, τα λουλούδια, το περπάτημα. Μακάρι να είχα κάποιο χωριό ή εξοχικό. Θα πήγαινα συνεχώς.